Πώς ονομάζεται ένα βιβλίο που του λείπουν εκατοντάδες στίχοι που έχουν διατηρηθεί τέλεια? Τουλάχιστον αυτή είναι η απάντηση που παίρνω από τους μουσουλμάνους φίλους μου. Χθες διαβάσαμε ένα απόσπασμα από το Kitab Fadail-Quran, όπου ο Ibn Umar, ένας από τους συντρόφους του Μωάμεθ, παραδέχτηκε ότι μεγάλο μέρος του Κορανίου έχει χαθεί. Ο Ιώταμι Ομάρ δήλωσε στους μουσουλμάνους: «Ας μην πει κανείς σας, έχω μάθει ολόκληρο το Κοράνι, γιατί πως ξέρει τι είναι ολόκληρο, όταν ένα μεγάλο μέρος του έχει εξαφανιστεί. Ας πει μάλλον, έχω μάθει τι είναι εκ των προτέρων. Δηλαδή, έχω μάθει μόνο όμικρον με τόνο, τι έχει επιζήσει». Ο Όμπου Γιουμπέιτ συνεχίζει δίνοντας ένα σωρό παραδείγματα με στίχους που λείπουν, αποσπάσματα που λείπουν και κεφάλαια που λείπουν. Ας διαβάσουμε τι είπε η πρώτη γενιά μουσουλμάνων για την τέλεια διατήρηση της σούρας. 33 από το Κοράνι Ibn Abi Maryam μας συνδέθηκαν από τον Ibn Luhaia, από τον Abulswad, από τον Yurga Abazzubair, από την Αΐσα, ο οποίος είπε τη Σουρότ Al-Ozab. Η Σούρα 33 παλιά απαγγέλλονταν στην εποχή του προφήτη με 200 στίχους, αλλά όταν ο Οθμάν έγραψε τους κώδικες, δεν μπόρεσε να προμηθευτεί περισσότερα από αυτά από όμικρον με τόνο, τι υπάρχει σήμερα. Έτσι, σύμφωνα με τη σύζυγο του Μωάμεθ, την Αΐσα, η μητέρα της πιστής Σούρας 33 απαγγέλλονταν με 200 στίχους. Αλλά όταν ο Χαλίφ Οθμάν αποφάσισε να διανύμει μερικά γραπτά αντίγραφα του Κορανίου, οι μουσουλμάνοι μπορούσαν να βρουν μόνο αυτό που υπάρχει στο κεφάλαιο σήμερα. Η Σούρα 33 του Κορανίου που έχουμε σήμερα περιέχει 73 στίχους. Τώρα, αν η Σούρα 33 περιείχε αρχικά 200 στίχους, αλλά στο σημερινό Κοράνι περιέχει μόνο 73 στίχους, πόσοι στίχοι λείπουν από τη Σούρα 33? Σύμφωνα με την Αΐσα, 127 στίχοι λείπουν από τη Σούρα 33 από το τέλεια και θαυματουργικά διατηρημένο Κοράνι. Αλλά χειροτερεύει, γιατί η Αΐσα προφανώς στρογγυλεύει προς τα κάτω όταν είπε ότι η Σούρα 33 περιείχε 200 στίχους. Ο ISMAILB Ibrahim και ο ISMAILB, ο JAFAR μας αφηγήθηκε από τον Μουμπόρακ B. Φαντόλα, από τον ABIN Nujad, από τον Zair B. Hubai, ο οποίος είπε: «Ο Hubai B. KAB μου είπε πόσους στίχους μέτρησες ή πόσους στίχους διάβασες». Σούρα Al-Ahzab 72 ή 73 απάντησα, είπε, ωστόσο ήταν ίσο με το SUR Al-Baqarah, Σούρα 2, και διαβάζαμε σε αυτό το στίχο του Stonin, είπε Άι, και ποιος είναι ο στίχος του λιθοβολισμού? Είπε, εάν ένας ενήλικος άνδρας και μία γυναίκα μοιχεύουν, λιθοβολήστε τους χωρίς δισταγμό ως προειδοποίηση από τον Αλλάχ, γιατί ο Αλλάχ είναι πανίσχυρος σοφός. Σύμφωνα με τη Γιούμπα IBN QAD Σούρα, η 33 ήταν τόσο μεγάλη όσο η Σούρα 2. Αλλά ποιος ήταν ο Γιούμπα Ιμπαν Καμπ που έπρεπε να τον ακούσουμε? Ο Γιούμπα δεν είναι κάποιος μέσο σαχάμπι, είναι ο Άρη του Κορανίου. Είναι ο Κύριος. Ο Ούμπα ήταν ο Κύριος του Κορανίου και ο Ούμπα είπε ότι η Σούρα 33 ήταν τόσο μεγάλη όσο η Σούρα 2. Η Σούρα 2 του Κορανίου έχει μήκος 286 στίχους. Τώρα, η Σούρα 33 περιείχε κάπου 286 στίχους, αλλά τώρα περιέχει μόνο 73 στίχους. Μπορούμε να πούμε ότι σύμφωνα με τον Γιούμπα Ιμπαν Κουέιμπι τον δάσκαλο, περισσότεροι από 200 στίχοι χάθηκαν από ένα μόνο κεφάλαιο του Κορανίου. Πώς θα αντιδράσουν οι μουσουλμάνοι φίλοι μας? Καλά, αυτοί οι 200 στίχοι καταργήθηκαν όλοι. Έχετε παρατηρήσει ότι το Κοράνι έχει όλα τα χαρακτηριστικά ενός βιβλίου που έχει αλλάξει και αλλοιωθεί, αλλά οι μουσουλμάνοι δημιουργούν λόγους για όλες τις αλλαγές και τις παραφθορές και μετά λένε ότι έχει διατηρηθεί τέλεια. Από το Κοράνι που έχουμε σήμερα λείπουν ολόκληρα κεφάλαια και εκατοντάδες στίχοι. Γιατί αυτό? Γιατί τα κεφάλαια και οι στίχοι που έλειπαν καταργήθηκαν. Τι θα γινόταν αν το Κοράνι που έχουμε σήμερα περιέχει πράγματα που έλειπαν στα προηγούμενα Κοράνια? Για παράδειγμα, ο σύντροφος του Μοχάμαντ, Ιμπν Μασούντ, είχε μόνο 111 κεφάλαια στο Κοράνι του. Είπε ότι 3 κεφάλαια που υπάρχουν στο σημερινό Κοράνι δεν υποτίθεται ότι υπάρχουν εκεί. Τι συμβαίνει λοιπόν όταν προστίθενται πράγματα? Όποιος άφησε έξω κάτι που υπάρχει στο σημερινό Κοράνι απλώς έκανε ένα λάθος. Ο Ιμπν Μασούντ έκανε λάθος.
Λοιπόν, τι θα συμβεί αν βάλουμε δύο από τα σημερινά Κοράνια δίπλα-δίπλα και δούμε ότι υπάρχουν διαφορετικές αραβικές λέξεις με διαφορετική αραβική σημασία. Α. Αυτό συμβαίνει επειδή το Κοράνι αποκαλύφθηκε με πολλούς διαφορετικούς τρόπους, αλλά αυτές οι διαφορετικές αναγνώσεις αλληλοσυμπληρώνονται. Όλες οι διαφορετικές εκδοχές είναι από τον Αλλάχ. Προσέξτε τι λένε οι μουσουλμάνοι. Λένε ότι το Κοράνι έχει όλα τα χαρακτηριστικά ενός βιβλίου που έχει αλλάχτεί και αλλοιωθεί, και ωστόσο έχει διατηρηθεί ως εκ θαύματος από τον Μεγάλο Θεό Αλλάχ. Αυτό όμως εγείρει ένα προφανές ερώτημα. Εάν η διατήρηση του Κορανίου είναι ένα θαύμα, και παρόλα αυτά το Κοράνι έχει όλα τα χαρακτηριστικά ενός βιβλίου που έχει αλλάξει και αλλοιωθεί, πώς υποτίθεται ότι θα αναγνωρίσουμε το θαύμα? Ποιο είναι το θαύμα εδώ? Οι μουσουλμάνοι φίλοι μας λένε ότι το Κοράνι είναι διαφορετικό από άλλα βιβλία. Έχει διατηρηθεί τέλεια, και όμως το Κοράνι έχει όλα τα χαρακτηριστικά όλων των άλλων βιβλίων που έχουν αλλάξει και αλλοιωθούν τα πράγματα. Έχουν προσθεθεί πράγματα, αφαιρέθηκαν, διαφορετικές λέξεις σε διαφορετικές εκδόσεις. Αν αυτό είναι θαύμα, είναι το πιο ηλίθιο θαύμα που έγινε ποτέ. Οι μουσουλμάνοι βασικά μας λένε ότι ο Αλλάχ είπε, ξέρετε τι? Θα κάνω ένα θαύμα. Θα κάνω το Κοράνι να μοιάζει ακριβώς σαν να έχει αλλάξει και αλλοιωθεί, παρόλο που έχει διατηρηθεί τέλεια. Οι μουσουλμάνοι ισχυρίζονται, χωρίς να παρουσιάζουν συγκεκριμένα στοιχεία, ότι η βίβλος και η Τορά έχουν αλλοιωθεί. Πώς θα ήταν εφικτό να τροποποιηθεί κάθε αντίγραφο παγκοσμίως με ομοιόμορφο τρόπο? Έχετε συναντήσει ιστορικά δεδομένα που να τεκμηριώνουν αυτή τη διαδικασία? Υποψιάζομαι ότι δεν έχει συναντήσει τέτοια στοιχεία. Τόσο, όταν αναλύουμε το Κοράνι και το Χαντίθ μαζί με τις συγκρίσεις χειρογράφων, οι αλλαγές στο Κοράνι είναι ξεκάθαρα ορατές. Παρόντος, δόσεις του Κορανίου που χρησιμοποιούνται παγκοσμίως, γεγονός που πολλοί αρνούνται να αναγνωρίσουν. Είναι απαραίτητο να σκεφτόμαστε κριτικά και να μην αποδεχόμαστε τυφλά την παραπληροφόρηση που έχει κυκλοφορήσει για χριστιανούς και Εβραίους. Πλέον, αξίζει να σημειωθεί ότι οι διαφορές μεταξύ των διαφόρων μεταφράσεων Κορανίου και του πρωτότυπου αραβικού κειμένου είναι μια μορφή παραφθοράς και του βιβλίου σας. Το ποιον θα επιλέξετε να πιστέψετε εξαρτάται τελικά από εσάς.